Γεια σας! Σήμερα θα δούμε μία λύση για κρυστάλλινη ασύρματη επικοινωνία απευθείας στο αυτί. Το σύστημα Roger Earpiece της Phonak είναι το μοναδικό ασύρματο, σχεδόν αόρατο in-ear promptem system, σύστημα υποβολέα δηλαδή, που διευκολύνει το monitoring για κάθε ταινία, εκπομπή ή παραγωγή επισκηνής όταν απαιτείται κρυστάλλινη ασύρματη επικοινωνία στο αυτί των ταλέντων. Χωρίς παρεμβολές και με μεγάλο headroom, καθώς και υψηλή αλλά ρυθμιζόμενη στάθμη εξόδου, προσφέρει σαφή κατανόηση κάθε συλλαβής, ακόμη και όταν αυτή ψιθυρίζεται. Ένα σύστημα Roger αποτελείται από συνδυασμούς μηχανημάτων αναλόγως με τις ανάγκες του εκάστοτε project. Το Roger Earpiece, το Roger On, το Roger Base Station και το Roger Repeater συνεργάζονται αρμονικά για να παρέχουν αδιάλειπτη κάλυψη καθαρού ήχου σε οποιαδήποτε απόσταση. Η μεγάλη διάρκεια ζωής της μπαταρίας του Earpiece, που είναι έως και 20 ώρες, σημαίνει ότι για τον παρουσιαστή ή το ταλέντο η όλη εμπειρία είναι απλά μερικά δευτερόλεπτα τοποθέτησης και ακολουθείται από ένα αίσθημα απόλυτης ελευθερίας. Οι χρήσεις των ακουστικών δεν περιορίζονται πλέον από pelpax, ενοχλητικά καλώδια ή ορατά ακουστικά. Πάμε να το δούμε αναλυτικά. Roger Earpiece. Ο in-ear δέκτης Roger Earpiece εξασφαλίζει μέγιστη άνεση, είναι πρακτικά αόρατο στο κοινό και εγγυάται βέλτιστη ποιότητα. Εάν χρειαστεί, το ακουστικό Roger Earpiece μπορεί να ενσωματωθεί και σε σύστημα UHF IM ή IFB. Έχει μικρό μέγεθος, μήκος μόνο 18 χιλιοστά. Ελαφρύ βάρος 1,3 γραμμάρια, συμπεριλαμβανομένης και της μπαταρίας. Συχνοτική απόκριση 100 Hz με 7200 Hz. Και η μέγιστη στάθμη εξόδου είναι τα 100 dB SPL. Το Roger On λειτουργεί ως πομπός με ενσωματωμένα μικρόφωνα για απευθείας χρήση με το ακουστικό Roger Earpiece. Αποτελεί πύλη μεταξύ beltpack και ακουστικού με δυνατότητα εισόδου jack 3,5 χιλιοστών σε προσαρμογέα USB-C. Διαθέτει ατομική ρύθμιση της έντασης του ακουστικού και έρχεται μαζί με το σταθμό σύνδεσης για ταυτόχρονη τροφοδοσία ήχου και ρεύματος. Ο χρόνος λειτουργίας του είναι περίπου 6 ώρες και εμβέλεια μετάδοσης 15 με 40 μέτρα ανάλογα με το περιβάλλον. Τέλος, διαθέτει επαναφορτιζόμενη μπαταρία. Roger Base Station. Είναι σταθερός πομπός μετάδοσης στα 2,4 GHz και δεν χρειάζεται άδεια. Έχει σύστημα αυτόματης αλλαγής συχνοτήτων και το εύρος μετάδοσής του είναι 15 με 40 μέτρα. Δέχεται balance σήμα σε XLR ή καρφί και διαθέτει video input metering. Η ρύθμιση έντασης ήχου είναι από -14 έως +12 dB και περιλαμβάνεται βάση στήριξης σε rack και σε τοίχο. Το Roger Repeater είναι ένα μεταδότης με έξυπνη ένδειξη εμβέλειας κατάλληλο για χρήση με το Roger Base Station. Διαθέτει επαναφορτιζόμενη μπαταρία, βάση με βίδα στήριξης 380 ίντσας και τροφοδοτικό που περιλαμβάνεται στη συσκευασία. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όσα repeater θέλουμε στη σειρά, αυξάνοντας θεωρητικά απεριόριστα την εμβέλεια. Πάμε να δούμε μερικά παραδείγματα. Παράδειγμα πρώτο. Το Roger Earpiece με το Roger On ως απλό σύστημα πομπού δέκτη με εμβέλεια 15 με 40 μέτρα περίπου. Παράδειγμα δεύτερο. Το Roger On συνδέεται ενσύρματα με το in-ear beltpack από το UHF system που έχουμε ήδη, λειτουργεί ως πύλη και στέλνει ήχο ασύρματα στο Roger Earpiece. Παράδειγμα τρίτο. Το Roger Base Station εκπέμπει απευθείας μέχρι τα 40 μέτρα σε κάποια Roger Earpieces. Εκεί βρίσκεται και ο πρώτος από τους δύο repeaters, περίπου στα 50 με 70 μέτρα μακριά. Ο δεύτερος repeater βρίσκεται άλλα 50 με 70 μέτρα μακριά από το Base Station και αυτός εκπέμπει στο δεύτερο set ακουστικών, καλύπτοντας συνολικά μια εμβέλεια περίπου στα 100 με 115 μέτρα από το Base Station.